Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε που είστε απόψε στην παράστασή μας. Ελπίζω να απολαύσετε τη δουλειά και τους σκόπους των παιδιών μας όλους αυτούς τους μήνες. Είναι η μεγάλη του στιγμή. Για τη συντριπτική πλειοψηφία των παιδιών είναι η πρώτη φορά που ασχολούνται με το θέατρο, που παίζουν μπροστά σε κοινό και μπορείτε να καταλάβετε πόσο δύσκολο είναι, πόσο άγχος μπορεί να έχουν αυτά τα παιδιά. Άρα θέλω όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να τα εμψυχώσουμε. Λίγα λόγια για το έργο θα ήθελα να πω. Είναι το Κούπας Καραβάκι με τέτοιον καιρό της Βαγγαλιός της Τριαρά, η οποία μας κάνει την τιμή και είναι απόψε μαζί μας. Είναι ένα ιδιαίτερο έργο. Στάθηκα σε αυτό το έργο πριν από χρόνια, που ήταν η πρώτη φορά που γνωριστήκαμε με το έργο, τέλος πάντων, γιατί είναι ένα κείμενο πολύ φρέσκο, ανάλαφρο, όχι όμως και στις ιδέες. Έχει την ικανότητα να περνάει μηνύματα με έναν πάρα πολύ όμορφο, διασκεδαστικό τρόπο, χωρίς να γίνεται ούτε διδακτικό, ούτε να μας κουνάει το δάχτυλο και να μας κάνει παρατηρήσεις. Και διαπραγματεύεται ως κύριο άξονα την φιλία και τη συνύπαρξη των λαών παρόλη τη διαφορετικότητά τους. Σε όλο αυτό το διάστημα τα παιδιά ήρθαν σε επαφή με την κουλτούρα των λαών αυτών, με τις μουσικές τους, τα ακούσματα, τους χορούς, τις συνταγές τους. Ήταν μια ευκαιρία να ταξιδέψει το μυαλό μας. Το πόσο το ευχαριστηθήκαμε ή όχι θα το κρίνετε εσείς, θα φανεί από τα ίδια τα παιδιά. Θα ήθελα να τα ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συνεργασία τους, παρόλο το μικρό της ηλικίας τους, γιατί στη συντριπτική τους πλειοψηφία είναι πρωτά και δευτεράκια, στάθηκαν στο ύψος, τους ακολουθήσανε οδηγίες, είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία. Θέλω να ευχαριστήσω τους γονείς, γιατί το καταλαβαίνω ότι δεν είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο, να τρέχουμε τα παιδιά μετά το ωράριο του σχολείου ξανά, αντί για πρόβα, τις Κυριακές, αντί να ξεκουραστούμε, έχουμε μια Κυριακή απόγευμα να τα τρέχουμε στο σχολείο πάλι, έλα πάρε με, πρέπει να με γυρίσει κάποιος άλλος, να πάμε και τη φίλη μου στο σπίτι και όλα αυτά, τα οποία φαντάζομαι ότι ζήσατε. Τα παιδιά σας να είστε σίγουροι ότι θα σας ανταμείψουν γι' αυτό. Τη διεύθυνση του σχολείου που μας βοήθησε σε ό,τι ζητήσαμε. Τους συναδέλφους όλους που ο καθένας με τον δικό του τρόπο βοήθησε, από το βεστιάριο που στήθηκε, από το τίποτα κυριολεκτικά, την στήριξή τους σε διάφορα πράγματα, ακόμη και την ανοχή τους μερικές φορές, όταν στο τέλος για τις πρόβες τα παιδιά αναγκαστήκαμε να τα πάρουμε από το μάθημά τους για να μπορέσουμε λίγο να καλύψουμε τα κενά της πρόβας. Τους ευχαριστώ ολόθερμα λοιπόν όλους τους συναδέλφους. Επιτρέψτε μου να ξεχωρίσω ιδιαίτερα τον κύριο Κωστή, ο οποίος μας βοηθά σήμερα στην μουσική. Τέλος, για να μην σας κουράσω, γιατί νομίζω σας κούρασα αρκετά, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμο Χανίων και την ΚΕΠΕΔΗ ΚΑΜ για την παραχώρηση του χώρου. Ευχαριστούμε τον Παναγιώτη το Φάσο για την πολύτιμη βοήθειά του στα σκηνικά που βλέπετε, στον ήχο και στα φώτα. Τον Ξανθουδάκη, τον Νεκτάριο, δεν έχω λόγια να τον ευχαριστήσω. Η βοήθειά του, η υποστήριξή του ήταν πολύτιμη για μας. Τον Σωτηρόπουλο, τον Νίκο, για την παραχώρηση. Και συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιον, υπάρχουν πάρα πολλοί που βοηθήσανε μέχρι και τελευταία στιγμή. Έχουμε και την κυρία Γεωργουδή, η οποία συνεχώς σήμερα μας φέρνει όλοι με τον τρόπο τους βοηθήσανε. Καλή διασκέδαση, ελπίζω να το ευχαριστηθείτε.
άκουσα πιο κάραπο με κάτι ναύτες τρελούς πειρατές. Σηκώνει άγκυρα άγριο κάραμα, υπάρχουν θέσεις αν θέλεις κενές. Όταν βραδιάζει του λες στο κατάστρωμα, χίλια ποτάκια θα λάβουν μικρά. Στη συντροφιά μας θα έρχεται ο άνεμος να μας στηρίζει τραγούδια παλιά. Άντε να λύσουμε, να ξεκινήσουμε και τους βαρέθηκα και τους μπορώ. Να ξενυχτήσουμε και να πετήσουμε, να τους ξεχάσουμε όλους εδώ. Αν είχαν όλοι οι άνθρωποι να φαν, αν είχαν στο κρύο ένα μπουφάν, αν το χρήμα δεν ήτανε το παν, παγκάκια αν δεν είχαν για διβάν, στα χρέωσε το πάνω, αν έχεις συγχαθεί να λες αμάν, αν όσο κι αν δουλεύεις δεν σου φτάνει, αν ψήνεσαι σαν ψάρι. Πιάστηκα πάλι, που να είναι όλα από τα κόκκαλα. Γιατί να μην έχουμε ένα σπιτάκι 300 τετραγωνικά μέτρα να κοιμηθούμε σε τους ανθρώπους πολλά. Δύσκολη μαγιά, έβρεζε όλη νύχτα. Και το σπίτι μας έγινε πάλι χάρια. Θέλει ένα κύκλο. Έλα, σίγω, πάμε εκεί. Βρήκα μια μπριζόλα, φρέσκο φαίνεται. Και λίγο ψωμί. 2 σκουπίδια. Για να δω, μήπως είναι λιμένα. Όχι, φεύγουμε
τις βαλίτσες τους στη ρεσεψιόν, να απευθυνθούν σε εμάς με τα μαύρα των πυλών. Και εμείς με τη σειρά μας θα κάνουμε το σωστό για να έχουν όλοι οι επιβάτες ταξίδι πολικό. Όλοι οι επιβάτες να φέρουν στη στιγμή το εισιτήριό τους και τη διαμονή. Και εγώ θα οδηγήσω με το σωστό κλειδί τον κάθε επιβάτη στην καμπίνα τη σωστή. Το πλοίο μας προσφέρει λαμπρή ψυχολογία, ανέσεις, φαγητό, γλέτη μέχρι πρωίας. Πήρα τις άγκυρες και τα πανιά για άλλα λιμάνια εξωτικά. Πήρα τις άγκυρες και τα πανιά για άλλα ταξίδια πιο μακρινά, πιο ονειρικά, Πιο μαγικά. Πιο τρελιάρικα. πιο. Από πού λες να είναι όλοι αυτοί? Λες να έχουν στεγή, φαγητό. Τσιντζαντζο. Μ' αρέσει εδώ. Είναι όμορφα. Είναι καράβι ξεχωριστό. Είμαι σίγουρη ότι οι επιβάτες θα είναι ξεχωριστοί. Και πόσο ενδιαφέρον από εμάς. Από τη μακρινή Κίνα εσείς, από την παγωμένη Ρωσία εγώ. Ας έχουμε το μορφή ταξίδι όλοι μας. Χαίρομαι πολύ. Μια περπέτεια θαλασσινή. Πρώτη φορά βλέπω θάλασσα. Μεγάλη, σπουδαία η όλη. Ελάτε στο Μεξικό, που έχει ζέστη και παραλίες μαγευτικές. Και κλίμα τροπικό. Και πολυάριθμα φυσικά και ιστορικά μνημεία. Εγώ έχω έρθει την ιστορική Τουρκία. Η χώρα των Αμανέτων. Αμανέτων, τι είναι αυτό? Το χαμάμ. Τον αρκιλέ. Το τουρκικό καφέ. Το σιωπαστό γλυκό. Βλέπετε τα σάλια. Και μόνο χαρά. Μακάρι να μπορούσα να δω λίγο το ίδιο. Η πατρίδα μου είναι τόσο μακριά. Ιράν λέγεται. Και προπάμε τη δύο. Ιάν, έχω πάει. Είμαι πολύ περήφανη που έχω δει τόσες διαφορετικές χώρες από τη δική μου την πατρίδα. Τη Γαλλία. Παντού είναι ωραία πράγματα. Αλλά σαν τη γαλλική σαμπάνια, τα γαλλικά αρώματα και κρουασάν που ήρθαν. Κίνα, Ρωσία, Τουρκία, Γαλλία, Ιράν. Ωραία ακούγονται. Το Καμερούν το έχει παρασακουστά. Από εκεί είμαι κι εγώ. Υπάρχει χώρα πιο μακρινή από αυτή. Χώρα πιο μακρινή. Ναι, υπάρχει. Στα όνειρά μου. Κάθε βράδυ ταξιδεύω σε χώρες άγνωστες και μακρινές. Κάθε βράδυ ανεβαίνω σε ένα σύνδεσμο και ταξιδεύω μακριά. Πολύ μακριά από τη χώρα μου. Ελπίζω στα όνειρά σου να είναι και Αφρική. Γιατί κάποιοι άλλοι μας έχουν ξεχάσει. Και κάποιοι άλλοι μας θυμούνται με το πιο βίαιο τρόπο. Ένα μόνο θα σας πω. Είμαστε μια ήπειρος που έχει τα πάντα σε αυτονία, αλλά υποφέρει από πείνα και εξαθλίωση.
Το ταξίδι μας θα διαρκέσει όχι περίπου, αλλά ακριβώς μια ολόκληρη ζωή. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας, το πλήρωμά μου θα είναι στη διάθεσή σας. Λοιπόν, σηκώνω μαγιά. Πήγαμε. Ανοίγουμε πανιά, βάζουμε μπρος στην πηξίδα και φύγαμε. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας, ο καιρός θα είναι έθριος, η θάλασσα ήρεμη. Αλλά και αν μην είναι, μην ανησυχείτε, είμαστε παντός καιρού. Καπετάνιο, πάλι ξεχάστηκες. Πάμε παρακάτω. Ναι, ευχαριστώ παιδί. Εδώ με το πλήρωμά μας σε κάθε μεγάλο μας ταξίδι, συνηθίζουμε να γνωρίζουμε τους επιβάτες μας. Είμαστε όλες οι επιβάτες στο όνειρο. Ας γνωριστούμε. Ας γνωριστούμε. Ας μιλήσουμε για μας. Να ξεκινήσω εγώ. Είμαι από την Περσία. Περσία!